μέρες το κάνω. Και σε όποιον το έλεγες το κάνεις αντίθετα 13 μέρες. Σε 3 μέρες το ανέβασμα? Όχι, όχι το ανέβασμα. 13 μέρες όλο. Ο κύκλος. Βιαζόμαστε. Κανονικά είναι. Κανονικά είναι από την άλλη πλευρά 16-17 μέρες. Από την άλλη πλευρά. Την άλλη πλευρά. Αλλά περπατούσαμε λίγο πιο γρήγορα. Και εγώ πριν φτάσουμε πάνω πήγα να μείνω. Δηλαδή το θυμάμαι ότι ήταν υπέρβαση. Έφαγα και κάτι σκόρδα και τσίλι. Τα σκόρδα και τα τσίλι τα θυμάσαι. Αφού τα έφαγα μαλάκα και ανέβηκα. Σκόρδα και τα τσίλι εδώ με τον παίχτη. Σκόρδα και τσίλι λέει θα πάρουμε, λέει μη σε νοιάζει, εντάξει. Και να τρώμε τώρα στα 4.500 και στα 5 σκόρδα και τσίλι με νερό βέβαια, άπειρο χιόνια, όλα τα πάντα. Ωραίο, γαμό. Όχι ωραίο απλά. Τι ενδείκνυται για υποξία? Το υψόμετρο πάνω από τα 3,5. Ναι. Όχι, λέω το. Εγώ ψηλό έκανα μαλακία, μπορεί να είχα μείνει τότε. Α, τα σκόρδα. Και ανεβαίνουμε πάνω και όταν φτάσαμε στην κορυφή, δεν είχατε μάτι καθόλου? Έφυγε σφαίρα κάτω. Μόνο στο Κιλιμάντζαρο είχες ξυπνάτε. Το Κιλιμάντζαρο είχα, δεν θυμάμαι. Είχες πάει με τον Βαγγέλη? Ναι. Το είχες πει? Ότι είχαμε μαζί. Γιατί μόλις, ναι, και μου λέγες, δεν λέγε τίποτα. Τι είχατε? Μάτε λικόκα. Ναι, Ναι, γενικά εσένα σου έχει κάνει τρομερή εντύπωση. Μου έχει κάνει. Ναι. Μ' αρέσει, είναι πολύ mild. Επειδή βέβαια δεν είναι σαν αυτό που έπινες με τα φύλλα. Τα φύλλα, εγώ τα πρέπει να βάλεις 3 τέτοια να γίνει. Αλλά εντάξει. Το μυστικό το ξέρεις, πρέπει να τα αφήσεις. Ναι, να φύγει όλο, να μείνει μέσα. Μία ώρα. Και όχι πολύ καυτό νερό. Η γεύση είναι καλύτερη. Το καλύτερο αυτά όλα να ξέρεις είναι να μην τα ζεσταίνεις καθόλου. Όλα τα βότανα θες να κάνεις βγαίνει αυτό και με νερό. Να τα θερμαίνεις λίγο. Όχι, το πιο βασικό είναι να τα βάζεις μέσα στο νερό και τα αφήνεις μέσα στο ψυγείο για 2 μέρες. Και μετά το βγάζεις και πρέπει να το πιείς μέσα σε 12 ώρες. Μετά αρχίζει και πολλαπλασιάζονται διάφορα μέσα. Μυρίζει λίγο. Και αυτό κάνεις για 21 μέρες, μαζεύεις κάθε μέρα, τα βάζεις στο ψυγείο, το βγάζεις, το πίνεις. Και είναι μια θεραπεία, ειδικά με τη μέντα, με το δυόσμο. Πόσες μέρες στο ψυγείο τα αφήνεις? 21 μέρες κάνεις θεραπεία, 2 μέρες πρέπει να γίνει αυτό στο ψυγείο. Και η δεύτερη φορά θέλει 1 μέρα μόνο. Γιατί είναι ήδη ζωντανό το φύλλο, έχει μουλιάσει ρε παιδί μου. Μπορεί να ξαναβάλεις, στα ίδια φύλλα μπορεί να ξαναβάλεις νερό και να το πιείς άλλη 1 μέρα. Αυτός λοιπόν ο τύπος σου λέει ότι αν τα ξεράνεις χάνεις 70% των ιδιωτήτων. Α, μάλιστα. Λοιπόν, και έχει φοβερές θεραπείες για τα πάντα, δηλαδή, ξέρεις, από ό,τι όγκους έχει Στον ήλιο δεν συνιστάτε? Και στον ήλιο. Ναι, αυτό σου λέει στο ψυγείο. Δοκίμασε ένα τέτοιο, 3 ώρες. Και δοκίμασέ το όπως θα το κάνεις εσύ ζεσταμένο και να μου πεις αν θα δεις διαφορά. Πολύ ωραία. 3 ώρες θέλεις ήλιο. Κολοκύθα. Έρχεσαι κάθε χρόνο, Προσπαθώ τώρα. Α, τώρα δεν είναι ζώρικο το κάθε χρόνο, Πρέπει τώρα να δουν και λίγο οι γονείς. Η γυναίκα σου καλά είναι? Μια χαρά. Την αφήσαμε δουλεύει, δεν είχε άδεια, την είχε πάει Τζαμάικα 10 μέρες. Ναι, τι είχε πάει μόνη της? Με τα παιδιά, ναι, σε οικογενειακή φάση, είχαν ένα γάμο. Ωραία είσαι, μια χαρά πάντως, Τώρα άμα σκέψου να σου να δω.